Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η 20 Ιουνίου του 2024. Έχουν πιάσει ζέστες, έχουν κάνει καταστροφές στις καλλιέργειες από ό,τι μαθαίνω πάνω και στη Δυτική Μακεδονία. Τέλος πάντων, πρέπει το θέμα αυτό να απασχολήσει την κοινωνία με αυτά που συμβαίνουν με την κλιματική αλλαγή. Και αυτό το θέμα οπαδικά. Πας να πεις κάτι, σου την πέφτουν οι μεν, σου την πέφτουν οι από εδώ. Παιδιά, δεν ξέρουμε, δεν είμαστε επιστήμονες για να ξέρουμε από τι προέρχεται. Τα αποτελέσματα βλέπουμε. Και δεν αμφιβάλλω ότι κάποιοι πάνε να οικονομήσουν με αυτή την ιστορία ή μπορεί να πάνε να κάνουν και χειρότερα. Αλλά εμείς βλέπουμε το αποτέλεσμα και λέμε ότι εδώ, παιδιά, έχει αλλάξει η ιστορία. Κάτι γίνεται εδώ πέρα. Δεν μπορεί τα μέσα Ιουνίου να έχουν στερέψει όλα τα ποτάμια και όλες οι βρύσεις και όλα τα πηγάδια. Κάτετε και δεύτερη χρονιά καταστράφηκαν, μου λένε, στη Δυτική Μακεδονία οι φακές, τα ρεβίθια, καλά τα στάρια, δεν μπήκαν μέσα καν οι κομπίνες να αλωνίσουν. Καθίστε τώρα. Και είδα προχθές έναν σε ένα κανάλι, τον είχα σε κρατικό κανάλι, να σας πω την αλήθεια, δεν μπόρεσα να καθίσω να δω ποιος είναι, κάποιος πάντως υπεύθυνος, και είπε πρέπει, λέει, να φράξουμε τα ποτάμια, να δημιουργήσουμε αποθέματα νερού να μην πάνε στη θάλασσα. Καλωσορίσατε. Εμείς μια εκπομπούλα είμαστε εδώ και το λέμε εδώ 2 χρόνια, 3. Φράξτε όλα τα ρέματα, ούτε σταγόνα να μην πάει στη θάλασσα. 1, 2, 3, 4 φράγματα στη σειρά. Ξεχυλίζει το ένα, να γεμίζει το άλλο. Το άλλο, μέχρι να πάει στη θάλασσα να μην φεύγει τίποτα. Δεν είναι δυνατόν να πηγαίνω από αυτή την εκπληκτική, από τις καλύτερες διαδρομές στον πλανήτη, Κόρινθο Πάτρα, να υπάρχουν τόσα βουνά από πάνω, με τόσα χιόνια το χειμώνα και βροχές, τόσα ρέματα να τρέχουν όλο το χειμώνα, μερικά και το καλοκαίρι στη θάλασσα, και να μου λένε στην Κορινθία, λέει, δεν έχουμε νερό. Τι να σας κάνουμε, ρε παιδιά, τι να σας κάνουμε, δεν έχετε νερό. Μαζέψτε το νερό, μην πάει στη θάλασσα, τα έχουμε πει τόσες φορές. Μαζέψτε το. Γιατί δεν το μαζεύετε. Τέλος πάντων, σήμερα συμπληρώνονται 200 χρόνια από την καταστροφή των ψαρών. Στον ψαρών την ολόμαυρη ράχη, περπατώντας η δόξα μονάχη, μελετά τα λαμπρά παλικάρια που είχαν μείνει στην έρημη γη. Για να το ξαναδιαβάσω, παιδιά, συγγνώμη. Στον ψαρών την ολόμαυρη ράχη, περπατώντας η δόξα μονάχη, μελετά τα λαμπρά παλικάρια και στην κόμη στεφάνη φορεί, γενομένο από λίγα χορτάρια που είχαν μείνει στην έρημη γη. Είναι ποίημα του εθνικού μας ποιητή, του Διονυσίου Σολομού, και αφορά την καταστροφή των ψαρών. Ήταν η εκδίκηση που πήραν οι Τούρκοι για τη συμμετοχή των ψαριανών καπεταναίων με τα πλοία τους σε μια σειρά από αγώνες ναυμαχίες, μεταξύ αυτών και τη βύθιση της ναυμαχίας του Καραλή που είπαμε προχθές. Για το θέμα αυτό, επειδή θέλω να κάνω μια μελέτη, θα κάνουμε αύριο, αν προλάβουμε, μάλλον θα προλάβουμε, θα κάνουμε αύριο μια αναφορά, γιατί δεν θέλω να το περάσουμε έτσι. Πραγματικά είναι ένα τεράστιο θέμα και μακάρι να μπορούσαμε να βρισκόμαστε σήμερα εκεί, να κάνουμε από εκεί την εκπομπή μας, αλλά που πρώτα πρέπει να διακτηνιστούμε. Λοιπόν, όπως είπαμε, δεν τους προλαβαίνουμε τους κυρίους. Δεν τους προλαβαίνουμε. Διαβάζω στο πρακτορείο Ανατολή της Τουρκίας, Ανατολού το λένε, αυτή που είναι από την ελληνική λέξη Ανατολή φυσικά, ότι έδωσε συνέντευξη ένας τύπος Έλληνας, προσέξτε, Μαρίνος Γιαννόπουλος, διευθύνων σύμβουλος της Enterprise Greece, η οποία είναι μια εταιρεία κρατική που την έχουμε κάνει για να προσελκύουμε επενδύσεις και κάτι τέτοια κόλπα. Και ο τύπος έκανε αυτός μια συνέντευξη στους Τούρκους και λέει, παρουσιάζοντας στη συνέντευξή του τις επενδυτικές ευκαιρίες στην Ελλάδα, αναφέρθηκε σε αγωγούς και διασυνδέσεις
και κυρίως σε νέες υποδομές μεταφοράς φυσικού αερίου με τερματικούς σταθμούς υγροποιημένου φυσικού αερίου LNG, Αλεξανδρούπολη δηλαδή, και παρουσίασε μία ευρεία γκάμα για επενδύσεις όπως τα έργα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας που αφορούν την ηλεκτρική ενέργεια, τους ηλιοθερμικούς σταθμούς ηλεκτροπαραγωγής, την βιομάζα από την οποία παράγεται το βιοντίζελ, είναι διάφορα χόρτα των οποίων ο καρπός έχει λάδι, το οποίο λάδι μετατρέπεται εύκολα σε βιοντίζελ, τις υδροηλεκτρικές και γεωθερμικές μικροτεχνολογίες, καθώς και στις αναδυόμενες τεχνολογίες όπως το πράσινο υδρογόνο και η δέσμευση του άνθρακα και τις ευκαιρίες για τη συνεργασία στην αποθήκευση ενέργειας, τα έργα ενεργειακής απόδοσης και εξοικονόμησης ενέργειας, τη σύνδεση ηλεκτρικού δικτύου και τα έργα ανανεώσιμης ενέργειας για τα νησιά, παρακαλώ, τους λέει ελάτε στα νησιά της γαλάζιας πατρίδας, τη βελτίωση και την ανάπτυξη των διασυνοριακών διασυνδέσεων του ηλεκτρικού δικτύου. Όμως εντύπωση προκάλεσε η αναφορά του για συνεργασία στον ενεργειακό τομέα στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, παρακαλώ. Γιατί σας είπα, μου είπε προχθές ένας πρώην υπουργός, μη στεναχωριέσαι, του λέω να τα ξαναπούμε, μη στεναχωριέσαι, λέει, αυτοί κάθε μέρα κάνουν και έχουμε υλικό να συζητήσουμε. Κάθε μέρα, λέει, δεν τους προλαβαίνουμε. Ακούστε τι είπε ο εν λόγω κύριος. Από πού προήλθαν αυτά τα φιντάνια και με τι θράσος πάνε να ξεπουλήσουν οτιδήποτε έχει η Ελλάδα. Αλλά να το δώσεις στον Εμιρατιανό, όπως έδωσαν την Τέρνα Ενεργειακή, πόσα 3,5 δις, 4. Ο Εμιρατιανός δεν απειλεί την Ελλάδα. Δεν θα πάρει τις ανεμογεννήτριες από εδώ να τις πάει στο Ντουμπάι, ούτε θα πάρει κάποιος, αν πάρει ένα έργο υποδομής, να το πάει στη χώρα του. Όποιος δεν απειλεί την Ελλάδα, εντάξει, δεν ξέρω, δεν λέω ότι όλα να τα βγάλουμε στο σφυρί, αλλά ορισμένα έργα μπορούν να δοθούν, πιστεύω. Ορισμένα, αν δεν μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε εμείς, να έρθει ένας επενδυτής να αξιοποιήσει, να επωφεληθούμε εμείς, το κοινωνικό σύνολο, η χώρα, η πατρίδα, ας επωφεληθεί και ο επενδυτής. Εδώ όμως, στον Τούρκο λες, έλα εδώ, όλα τα βγάλαμε στο σφυρί, έλα να τα πάρεις. Με δισεκατομμύρια των δισεκατομμυρίων μαύρα χρήματα από το εμπόριο ανθρώπων που εξασφαλίζουν, από το εμπόριο σοκολάτας όπως είπαμε, από το ξέπλυμα βρώμικου χρήματος που κάνουν στα κατεχόμενα και στην ίδια την Τουρκία και ρώσικου και ξέρω εγώ, και τους λέτε ελάτε εδώ, ελάτε πάρτε τα. Ελάτε όμως, πάμε και στο άλλο τώρα. Λαμβάνοντας υπόψη τους ιστορικούς, πολιτιστικούς και εμπορικούς δεσμούς. Ποιους ιστορικούς και πολιτιστικούς δεσμούς? Τις γενοκτονίες, το παιδομάζωμα, τη σκλαβιά? Μόνον αν είσαι Ιουσουφάκη τα λες αυτά. Ένας κανονικός άνθρωπος που έχει ιστορική συνείδηση σε αυτή τη χώρα δεν λέει αυτές τις ανοησίες. Μόνον τα Ιουσουφάκια. Λαμβάνοντας υπόψη λοιπόν τους ιστορικούς, πολιτιστικούς και εμπορικούς δεσμούς μεταξύ των χωρών μας, καθώς και τη συνεργασία που έχει καθιερωθεί στο πλαίσιο της θετικής ατζέντας, πιστεύω ότι έχει έρθει η ώρα για την Ελλάδα και την Τουρκία να κάνουν τα επόμενα βήματα για την ανάπτυξη της ενεργειακής συνεργασίας στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο, είπε ο κύριος Μαρίνος Γιαννόπουλος. Θέλετε να σας το ξαναπώ? Έχει έρθει η ώρα για την Ελλάδα και την Τουρκία να κάνουν τα επόμενα βήματα για την ανάπτυξη της ενεργειακής συνεργασίας στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Η αναφορά αυτή, μας λέει ο Νίκος Μελέτης από το Liberal, έγινε πρώτο θέμα στην ηλεκτρονική έκδοση της μεγάλης τουρκικής εφημερίδας Σαμπάχ, η οποία Σαμπάχ, ξέρετε, είναι η ναυαρχίδα, επικοινωνιακή ναυαρχίδα του Ερντογάν, μαζί με τη Γενή Σαφάκ. Η Σαφάκ το παίζει πιο ακροδεξιά εθνικιστικά, η Σαμπάχ, η Γενή Σαφάκ ακροδεξιά εθνικιστική και ισλαμιστικά, η Σαμπάχ το παίζει λίγο κοσμικά, αλλά Ερντογάν, καθαρά. Και αναπαράγεται το θέμα σε πολλά τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Όμως πολλά ερωτηματικά προκαλεί η δήλωσή του αν η πρόσκληση για ενεργειακή συνεργασία συμπεριλαμβάνει και έρευνα υδρογονανθράκων. Μάγος σε μελέτη, τι να περιλαμβάνει?
Στο Αιγαίο δηλαδή ενεργειακή συνεργασία τι άλλο να είναι. Καθώς είναι γνωστό ότι οποιαδήποτε έρευνα εκτός χωρικών υδάτων στο Αιγαίο προσκρούν, δεν το λέει αυτό, εδώ, προσκρούν στην πολιτική, τον ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο, η πολιτική κατευνασμού της Τουρκίας κατά τις κρίσεις του 1976, 87 και 96. Όλα εδώ τα δώσαμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε έρευνες και εκμετάλλευση πέραν των 6 μιλίων. Υποθήκευσαν το Αιγαίο οι κύριοι και κάνουν την πάπια. Καταλάβατε, ξέρετε τι μου είπε ένας πολύ μεγάλος διπλωμάτης. Μην περιμένεις να πάρουν το βιβλίο του Σταύρου σε κανένα πανεπιστήμιο, γιατί είναι μέχρι στιγμής η καλύτερη μελέτη, έτσι την έκρινε, που έχει γίνει για αυτές τις 3 κρίσεις. Είναι οδηγός. Θα έπρεπε να διδάσκεται στις σχολές διεθνών σχέσεων, στα ελληνικά πανεπιστήμια και στη Διπλωματική Ακαδημία. Μην περιμένεις, λέει, διότι εκθέτει το σύστημα το οποίο στηρίζει όλα αυτά. Μην περιμένεις. Εδώ είναι λοιπόν όλα. Άρα είναι γνωστό ότι οποιαδήποτε έρευνα εκτός χωρικών υδάτων στο Αιγαίο προσκρούν στη μη οριοθέτηση ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδας, η οποία δεν έχει γίνει λόγω των διεκδικήσεων της Τουρκίας εναντίον της χώρας μας. Και προφανώς συνεργασία σε εισαγωγικά στον τομέα αυτών και υπό αυτές τις συνθήκες δεν μπορεί να υπάρξει σε μη οριοθετημένες περιοχές, ούτε βεβαίως η οποιαδήποτε μορφή συνεκμετάλλευσης. Συνεκμετάλλευση το έχουμε πει ότι κάνουμε όταν οριοθετήσουμε μία περιοχή και πάνω στην όριο γραμμή υπάρχει ένα κοίτασμα το οποίο εκτείνεται 40% στη μια πλευρά, 60% στην άλλη. Υπάρχουν τρόποι ακριβέστατης μέτρησης τι υπάρχει στη μια πλευρά και τι στην άλλη. Εκεί δεν στείνονται 2 εξέδρες, μία στείνεται. Και ό,τι βγαίνει μοιράζεται αναλόγως στο τι ποσοστό ανήκει στην κάθε πλευρά. Αυτό λέγεται συνεκμετάλλευση και είναι θεμιτό. Τι δεν είναι θεμιτό? Η συνδιαχείριση, την οποία την ακούσαμε προχτές από 2 καθηγητές να την προτείνουν, του Ελιαμέπ φυσικά, για τα θαλάσσια πάρκα. Έτσι θα ξεκινήσει. Από την προστασία του περιβάλλοντος, της σαρδέλας, του γοβιού, πώς το λένε, και των φαλαινοειδών και των κητοειδών. Έτσι θα ξεκινήσει η συνδιαχείριση και μετά θα πάμε και στα άλλα. Από την άλλη πλευρά όμως, ακόμα και η αξιοποίηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας ένα-ένα βγαίνουν, όπως η αιωλική ενέργεια, συναντά προβλήματα λόγω της θεωρίας των γκρίζων ζωνών, που η Τουρκία αμφισβητεί την ελληνική κυριαρχία σε πλήθος βραχονησίδων που θα μπορούσαν να εγκατασταθούν ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Δεν είναι μόνο αυτό. Όχι. Δεν επιτρέπουν οι Τούρκοι να κάνουμε παράκτια πάρκα αιωλικής ενέργειας, υπεράκτια, δηλαδή πέρα από τα 6 μίλια εδώ στο Φάληρο, αν πάμε να κάνουμε ένα υπεράκτιο πάρκο αιωλικής ενέργειας, ασχέτως αν μας αρέσει δεν μας αρέσει, δεν λέμε αυτό τώρα. Μην αρχίσετε πάλι τα ίδια και εντάξει, δεν μπορώ τον οπαδισμό τέλος πάντων. Ασχέτως αν μας αρέσει, αν είναι σωστό ή όχι. Είπαμε, αν πάμε να κάνουμε πέρα από το 6 μιλίων, οι Τούρκοι δεν το επιτρέπουν. Σε αυτό μένουμε. Αφήστε τα άλλα. Γιατί λέει, είναι το πρωτόκολλο της Βέρνης εδώ. Καμία ενέργεια. Η δήλωση του Γιαννόπουλου δημιούργησε πολλά ερωτηματικά και θα πρέπει άμεσα να δοθούν διευκρινήσεις για το πώς ακριβώς εννοεί το στέλεχος της Enterprise Greece την ενεργειακή συνεργασία με την Τουρκία σε Αιγαίο και Ανατολική Μεσόγειο. Και αν αυτή η πρότασή του έχει τύχει επεξεργασίας και από το Υπουργείο Εξωτερικών, στο οποίο υπάγεται ο οργανισμός. Τι απαντούν διπλωματικές πηγές? Διπλωματικές πηγές, σχολιάζοντας το δημοσίευμα, ανέφεραν ότι οι ενεργειακές συνεργασίες συντελούνται σε επίπεδο κρατών. Καμία τέτοια σχετική συζήτηση δεν έχει γίνει, ούτε είναι στο ενεργειακό σχεδιασμό της χώρας. Ναι, καταρχάς αυτό το ζήτημα έπρεπε να είναι πρώτη είδηση στην Ελλάδα και όχι η ενδοοικογενειακή βία. Η ενδοοικογενειακή βία με τον τρόπο που προβάλλεται, να μην σας πω ότι γίνεται και πρότυπο. Βαράτε. Έπρεπε ασφαλώς να είναι μία από τις πρώτες ειδήσεις, να τονίζεται ότι όποιος σηκώσει χέρι σε γυναίκα
και σε αδύναμο, όχι μόνο σε γυναίκα, θα φάει 20 χρόνια φυλακή και θα τα εκτίσει, όχι 20 να βγει σε 3. Έτσι λοιπόν αναδεικνύουμε το θέμα και το τελειώνουμε. Όχι όλη μέρα τα ίδια και τα ίδια και μας ξεφεύγουν τα σοβαρά. Εντάξει, έπρεπε να είναι πρώτο θέμα. Έπρεπε ήδη να έχει πάρει πόδι ο Γιαννόπουλος, αφού οι διπλωματικές πηγές λένε δεν τα έχουμε συζητήσει. Πώς βγαίνεις εσύ και κάνεις δηλώσεις? Έπρεπε να φάει ένα σουτ από το Υπουργείο Εξωτερικών, ένα σουτ, πολιτικό πάντα, και να προσγειωθεί στην Αργυρούπολη, στο Μενίδη, δεν ξέρω πού. Σουτ όμως. Και όχι να μας δουλεύουν οι διπλωματικές πηγές ότι άμα δεν ξέρετε τίποτα, γιατί δεν ζητάτε την απομάκρυνσή του, αφού δεν έχει συζητηθεί τίποτα. Ακούστε, επιλέξτε τι είπε. Η Ελλάδα προσφέρει επενδυτικές ευκαιρίες για τις τουρκικές εταιρείες σε διαφόρους υποτομείς της ενέργειας και ειδικά η Τουρκία, ναι, μην χάσουμε την Τουρκία. Είναι καλό να εκμεταλλευτεί το δυναμικό της χώρας στον τομέα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, της Ελλάδας δηλαδή, λαμβάνοντας υπόψη τα έργα υποδομής μεγάλης κλίμακας που αναπτύσσονται και τον καθοριστικό ρόλο της στο δυναμικό του ενεργειακού μείγματος Ευρωπαϊκής Ένωσης και την πρόσβαση στην αγορά ενέργειας Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πραγματικές ευκαιρίες είναι οι νέες υποδομές στη μεταφορά φυσικού αερίου, όπως τερματική σταθμή υγροποιημένου φυσικού αερίου LNG, αγωγή, διασυνδέσεις και συστήματα διανομής φυσικού αερίου, αλλά και έργα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, βιομάζα, μικρά υδροηλεκτρικά και γεωθερμία. Δηλαδή, πουλα, αγαπούλα πουλα, πώς έλεγε ο άλλος. Και την ώρα κατά την οποία στα κατεχόμενα προετοιμάζονται εντατικά για τις εκδηλώσεις που θα πραγματοποιήσουν η Άγκυρα και το κατοχικό καθεστώς για τα 50 χρόνια από την εισβολή του 1974, οι τουρκικές κινήσεις υλοποίησης της επεκτατικής πολιτικής προωθούνται και υλοποιούνται τόσο εις βάρος της Κύπρου όσο και της Ελλάδος. Πρόκειται για μια διαχρονική τακτική η οποία δεν εγκαταλείπεται ακόμα και όταν βρισκόμαστε σε περίοδο υποτίθεται ήρεμων νερών. Τα λεγόμενα ήρεμα νερά δεν αφορούν την Κύπρο και το Κυπριακό, ούτε και τα ελληνοτουρκικά. Η Άγκυρα σπέβδει πάντα να υπενθυμίσει τις παράλογες και παράνομες διεκδικήσεις στο Αιγαίο, τις διεκδικήσεις της σε βάρος της Ελλάδος, και αυτά προφανώς τα γνωρίζουν στην Αθήνα. Δεν τρέφουν ψευδαισθήσεις, μας λέει ο φιλελεύθερος της Κύπρου. Τις τελευταίες ημέρες σημειώνεται μια κινητικότητα από την Άγκυρα προς την κατεύθυνση της πολιτικής της αμφισβήτησης της ελληνικής κυριαρχίας. Την περασμένη εβδομάδα ανακοινώθηκε από την Τουρκία η αδειοδότηση πετρελαϊκών ερευνών στο Αιγαίο από την κρατική εταιρεία ΤΠΑΟ. Η επιστροφή τουρκικών ερευνητικών στο Αιγαίο έπειτα από 4 δεκαετίες δεν μπορεί να περάσει απαρατήρητη. Το Σισμίκ ήταν το τελευταίο. Αν και οι έρευνες θα διενεργηθούν σε περιοχές εντός των τουρκικών χωρικών υδάτων, αυτό δεν πρέπει να καθησυχάζει κανέναν. Είπαμε, στην Αθήνα υπάρχουν απόψεις που λένε ότι αυτή η κίνηση σχετίζεται με την εξαγγελία των θαλασσίων πάρκων. Λέω εγώ και με την άσκηση στον Εύρο που τους δώσαμε ένα καμπανάκι. Βάλτε τα μυαλά στο κεφάλι σας, γιατί ο πολλαπλασιασμός που υπολογίζεται μπορεί να σας βγει διαίρεση. Ο πολλαπλασιασμός που υπολογίζεται ως πράξη μπορεί να σας βγει διαίρεση. Βάλτε στο μυαλό σας. Μπορεί και γι' αυτό να είναι αντίδραση σε αυτό. Έχουν μάθει μόνο να προκαλούν, όχι να δέχονται τις αντιδράσεις, τις νόμιμες και αμυντικού χαρακτήρα ελληνικές αντιδράσεις. Όταν αντιδρούμε, τότε συνεχίζουν τις προκλήσεις. Επίσης, με αφορμή τις επιστημονικές έρευνες του ελληνικού ερευνητικού πλοίου Αλκιών, η κατοχική δύναμη έκρινε πως τούτο συνιστούσε ευκαιρία για να εγείρει θέμα θαλασσίων συνόρων και ανοιχτά των εκβολών του Εύρου, ενώ εκεί ανοιχτά του Εύρου, των εκβολών του Εύρου, είναι οριοθετημένη η περιοχή με βάση πρωτόκολλο του 1926. Για πρώτη φορά από το 1926, μετά από 98 χρόνια, αμφισβήτησε η Τουρκία αυτό το πρωτόκολλο. Κατά τα άλλα ήρεμα νερά και κατά τα άλλα το αστέρι αυτό που λέγεται Γιαννόπουλος καλεί τους Τούρκους, ελάτε, πάρτε ό,τι θέλετε, πουλάμε.
άμα είσαι μάγκας, να πας να φέρεις επενδύσεις από άλλες χώρες, όχι από την Τουρκία. Λοιπόν, αυτά. Και πάμε τώρα στο δεύτερο θέμα μας, το οποίο δεν είναι και τόσο ευχάριστο. Ξέρετε, η πολιτική δεν είναι εύκολο πράγμα. Δεν είναι αυτές οι ανοησίες που λένε εδώ τα άλλα οι φωστήρες μας, η σωστή πλευρά της ιστορίας. Αυτά είναι ανοησίες. Θα δείτε μετά τι πολιτική ασκεί το Βιετνάμ. Θα δείτε μετά. Το Βιετνάμ, παρακαλώ, το οποίο έχει γράψει ιστορία τον προηγούμενο αιώνα. Είχαμε μια δήλωση από τον Νασράλα. Την έχω ολόκληρη μετά, θα τη δούμε μετά όταν έρθει η σειρά στο τέταρτο θέμα. Ο οποίος λέει, εάν δώσει η Κύπρος, καταρχάς ποιο είναι το σχέδιο του Νασράλα, αν γίνει πόλεμος ολοκληρωτικός μεταξύ Ισραήλ και Χεσβολάχ, λέει ότι εγώ έχω οπλικά συστήματα που μπορώ να καταστρέψω όλες τις υποδομές, αεροδρόμια, λιμάνια κτλ. Και σε αυτήν την περίπτωση, λέει, έχουν πληροφορίες, δεν ξέρω τι έχουν, ότι θα ανοίξουν τα αεροδρόμια και τα λιμάνια της βάσης, μία βάση έχει το πολεμικό ναυτικό στην Κύπρο, στο Ισραηλινό πολεμικό ναυτικό και στην Ισραηλινή πολεμική αεροπορία. Λέει λοιπόν ο Νασράλα, αν το κάνετε αυτό, εκ των πραγμάτων μπήκατε στον πόλεμο, θα φάτε και εσείς τις βόμβες σας. Θα δούμε τι λέει ο Χριστοδουλίδης και μετά θα σας πω την άποψή μου για το θέμα. Ξεκάθαρο μήνυμα προς τον ηγέτη της Χεσβολάχ, ο οποίος απείλησε να εμπλέξει την Κύπρο στον πόλεμο της Μέσης Ανατολής, έστειλε ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας Νίκος Χριστοδουλίδης, σημειώνοντας ότι η χώρα του αποτελεί μέρος της λύσης και όχι του προβλήματος. Ο Χριστοδουλίδης μιλούσε στην τελετή των αποφύτων του Πανεπιστημίου Κύπρου, εκεί τα είπε αυτά. Η Κυπριακή Δημοκρατία δεν εμπλέκεται με κανέναν τρόπο στις πολεμικές σειράξεις, ανέφερε ο κύριος Χριστοδουλίδης σε δηλώσεις του στους δημοσιογράφους στο περιθώριο της τελετής αποφύτησης του Πανεπιστημίου Κύπρου, όταν εκλήθη να απαντήσει στις απειλές του επικεφαλής της Χεσβολάχ στο Λίβανο, Χασάν Νασράλα. Σύμφωνα με μέσα κυπριακά, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας τόνισε ότι η Κύπρος δεν είναι μέρος του προβλήματος, η Κυπριακή Δημοκρατία είναι μέρος της λύσης και σημείωσε ότι ο ρόλος μας αυτός, όπως εκδηλώνεται για παράδειγμα μέσα από τον ανθρωπιστικό διάδρομο, αναγνωρίζεται όχι μόνο από τον αραβικό κόσμο, αλλά από το σύνολο της διεθνούς κοινότητας. Άρα, επαναλαμβάνω, η Κύπρος, η χώρα μας, δεν εμπλέκεται σε καμία απολύτως περίπτωση και δεν είναι μέρος του προβλήματος. Αντίθετα, μέσα από συγκεκριμένες ενέργειες αποδεικνύουμε στην πράξη ότι είμαστε μέρος της λύσης. Ερωτηθείς αν υπάρχει ακόμα διάβλος επικοινωνίας είτε με τη Χεσμολάχ είτε με την κυβέρνηση του Λιβάνου, ο Χριστοδουλίδης είπε, φυσικά υπάρχει διάβλος επικοινωνίας και με την κυβέρνηση του Λιβάνου και με την κυβέρνηση του Ιράν. Υπάρχει διάβλος επικοινωνίας μέσω της διπλωματικής οδού. Δεν είπε ότι υπάρχει διάβλος και με τη Χεσμολάχ. Σε ερώτηση αν τον ανησυχούν οι δηλώσεις Νασράλα, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είπε, δεν είναι ευχάριστες οι δηλώσεις, αλλά δεν ανταποκρίνονται σε καμία περίπτωση σε αυτό που επιχειρείται, στο να παρουσιαστεί μια εικόνα ότι η Κύπρος εμπλέκεται στις πολεμικές επιχειρήσεις. Σε καμία απολύτως περίπτωση. Ερωτηθείς αν θα έχει επικοινωνία με ξένους ηγέτες για αυτές τις δηλώσεις, είπε σίγουρα μέσω της διπλωματικής οδού θα έχουμε. Αλλά επαναλαμβάνω, το τι πράττει η Κυπριακή Δημοκρατία είναι δημόσιο, δεν είναι κρυπτό. Η Κυπριακή Δημοκρατία είναι μέρος της λύσης και όχι μέρος του προβλήματος. Δύο παρατηρήσεις. Πρώτον, δεν ξεκαθαρίζει ο Χριστοδουλίδης. Δεν πρόκειται το έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας και η θάλασσα, τα λιμάνια και ο αέριος χώρος να χρησιμοποιηθούν σε οποιαδήποτε πολεμική αναμέτρηση. Δεν το είπε αυτό. Δεν το ξεκαθάρισε. Δεύτερον, υπάρχει το θέμα των στρατιωτικών βάσεων των Βρετανικών. Ακροτήρι και πάνω εκεί στα κοκκινοχώρια, δεκέλια. Αν λοιπόν πάνε τα Ισραηλινά αεροπλάνα εκεί, είναι ξεκάθαρο. Σύμφωνα με κοινοβουλευτική ερώτηση που έγινε στην Βουλή την Βρετανική, είναι υποχρεωμένοι να ενημερώνουν την κυβέρνηση Κυπριακής Δημοκρατίας και να παίρνουν και άδεια. Έτσι είπανε πριν από ένα μήνα, το αναφέραμε εδώ. Εδώ λοιπόν τι γίνεται. Χρησιμοποιούνται αυτά ήδη στον πόλεμο
εναντίον της Γάζας, του Ισραήλ εναντίον της Γάζας ή στην αναχέτηση της Ιρανικής επίθεσης. Χρησιμοποιούνται αυτές οι βάσεις. Εάν λοιπόν τώρα μετασταθμεύσουν εκεί, αφήστε την βάση της Πάφου, αφήστε το αεροδρόμιο της Λάρνακας. Αν πάνε εκεί και πει τέτοια, η Κυπριακή Δημοκρατία, ξέρετε, δεν είναι δικό μας θέμα, είναι κυρίαρχες οι βάσεις, είχε πει ο Χριστόφιας όταν χρησιμοποιήθηκαν εναντίον της Λιβύης. Ο Χριστόφιας, ο αριστερός, ο εθνικά υπερήφανος, είναι κυρίαρχες. Δηλαδή στην ουσία αναγνώρισε ότι έχουν δίκιο οι Βρετανοί. Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν είμαι, αυτή τη στιγμή δεν γνωρίζω επακριβώς ποιο είναι το καθεστώς ή δεν θέλω να γνωρίζω. Εάν λοιπόν έρθουν εκεί τα Ισραηλινά αεροσκάφη και αρχίσουν να έρχονται και οι πύραυλοι και καταστρέψουν τη βάση των Βρετανών εκεί, εμπλέκεται η Κυπριακή Δημοκρατία? Ή και τη βάση της Δεκέλειας, όχι μόνο το ακροτήριο, γιατί και η Δεκέλεια έχει ένα ρόλο σε ό,τι συμβαίνει στην περιοχή. Αν λοιπόν έρθουν οι πύραυλοι και αρχίζουν να βαράνε, τι θα κάνει η Κυπριακή Δημοκρατία? Θα τους αναχαιτήσει? Άμα τους αναχαιτήσει, εμπλέκεται. Αυτά είναι τα μεγάλα ερωτήματα και αυτά είναι τα αποτελέσματα μιας πολιτικής κρατών υποτελών σε μεγάλες δυνάμεις. Κανένα κράτος, όσο μικρό και να είναι, δεν είναι υποχρεωμένο να παραδίδεται σε οποιαδήποτε μεγάλη δύναμη. Τα κράτη έχουν εθνικά συμφέροντα, αυτά έχουν δικαίωμα να τα επικαλούνται στις σχέσεις με όλες τις χώρες και σας διαβεβαιώ, όταν αυτό το κάνεις με συνέπεια, σωστά και είσαι και έντιμος, υπάρχει σεβασμός από την άλλη πλευρά. Όταν είσαι διεφθαρμένος, όταν είσαι ξεφτυλισμένος, όταν είσαι τρίπιος από όλες τις πλευρές, διάτριτος, έχεις φάει, έχεις κλέψει, έχεις συνεργαστεί ή σε πλήρωσαν, πώς μετά να επικαλεστείς τα εθνικά συμφέροντα? Εδώ λοιπόν, στην Κύπρο και στην Ελλάδα, θα πρέπει να πριτανεύσει αυτό. Όταν ετοιμαζόμαστε να κάνουμε ένα βήμα στην εξωτερική μας πολιτική, πρέπει να σταθμίζουμε τα πάντα. Να σταθμίζουμε τα πάντα και με βάση αυτό να παίρνουμε αποφάσεις. Και όχι όσα φάμε, ό,τι πιούμε και ό,τι το άλλο δεν το λέω. Έρχεται τώρα άλλος, μας δουλεύουν ψηλό γαζί. Ο Πίτερ Στάνο είναι ο εκπρόσωπος του Επιτρόπου για τα θέματα εξωτερικής πολιτικής, του Μπορέλ. Ακούστε τι λέει. Την ξεκάθαρη στήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την Κύπρο, μετά τις απειλές που εξαπέλυσε ο Νασράλα, εξέφρασε ο εκπρόσωπος της Κομισιόν για θέματα εξωτερικών υποθέσεων, Πίτερ Στάνο, κατά την ενημέρωση των ανταποκριτών στις Βρυξέλλες. Ο Πίτερ Στάνο τόνισε ότι η Κύπρος είναι κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυτό σημαίνει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Κύπρος είναι Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό σημαίνει ότι οποιαδήποτε απειλή προς κάποιο από τα κράτη-μέλη μας είναι απειλή εναντίον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπό αυτό το πρίσμα, η Ευρωπαϊκή Ένωση στηρίζει πλήρως την Κύπρο και τη δήλωση που έκανε για τις απειλές από τη Χεσμολά ο πρόεδρος της Κύπρου. Θα συνεχίσουμε να είμαστε δίπλα στην Κύπρο και να δείχνουμε αλληλεγγύη στην Κύπρο και γι' αυτό στηρίζουμε τη δήλωση που εκδόθηκε από τον Κύπριο πρόεδρο Νίκο Χριστοδουλίδη. Δεκτή η δήλωση. Όταν απειλεί η Τουρκία την Κυπριακή Δημοκρατία, τότε τι είναι, Παρασκευή απόγευμα? Όταν γίνονται τα έσχη που γίνονται στην νεκρή ζώνη, όταν γίνονται τα έσχη που γίνονται στην Αμόχωστο, όταν ετοιμάζονται να καταπατήσουν το έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας στις 20 του μηνός και να θριαμβολογήσουν για την παρανομία που συνεχίζουν να διαπράττουν και τα εγκλήματα πολέμου και την παράνομη κατοχή. Ο κύριος Στάνου πού είναι? Πίνει μπύρα Λέφε στις Βρυξέλλες? Όσοι είναι από τις Βρυξέλλες ξέρουν τι σημαίνει Λέφε. Πού είναι ο κύριος Στάνο? Γιατί κάθε μέρα δεν βγαίνει να πει, όπως έλεγε ο άλλος Μέμνεσον της Αθηναίης, ποιος το λέγει αυτό? Ο Δαρίος είχε πει σε έναν υπηρέτη του, Μέμνησον των Αθηναίων, όχι της Αθηναίης,
επειδή οι Αθηναίοι είχαν κάψει τις Άρδες κατά την Ιωνική Επανάσταση του 499 π.Χ., 498. Και εκείνο είναι μεγάλο θέμα. Έκαναν μια επανάσταση με την υποστήριξη της Αθήνας και η Αθήνα τους άφησε έκθετος. Μετά οι Πέρσες κατέλαβαν την Μιλήτο, Άλωση και τα λοιπά. Τα πούμε άλλη μέρα αυτά. Άρα λοιπόν, γιατί δεν βάζει έναν δούλο του ο Στάνο, έναν υπηρέτη του, να τον θυμίζει κάθε μέρα μέμνησον των Τούρκων και να λέει ότι οι Τούρκοι κατέχουν έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας που είναι έδαφος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στο πλαίσιο του Συμβουλίου της Ευρώπης λειτουργεί μία επιτροπή κατά του ρατσισμού και της μυσαλλοδοξίας, η οποία με αφορμή διάφορα ιστορικά γεγονότα που συμβαίνουν, σημαντικά γεγονότα, τον πόλεμο στην Ουκρανία, τον πόλεμο στη Γάζα, διαπιστώνει ότι υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έχουν αυξηθεί τα κρούσματα του αντισημιτισμού και της Ισλαμοφοβίας, αυτά τα δύο. Και υπάρχει μια αναφορά την οποία θέλω να τη διαβάσουμε και θα σας κάνω κάποια σχόλια γι' αυτό. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή κατά του ρατσισμού και της μυσαλλοδοξίας, όργανο του Συμβουλίου της Ευρώπης, εκφράζει την ανησυχία της στην ετήσια έκθεσή της που δημοσιοποιήθηκε σήμερα για εχθρικές εναντίον των προσφύγων ομιλίες πολιτικών αξιωματούχων και την αύξηση των αντισημιτικών και αντιμουσουλμανικών ενεργειών μετά την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου της Χαμάς εναντίον της Γάζας και ό,τι επακολούθησε. Διαπιστώσαμε πολυάριθμες περιπτώσεις δημόσιου λόγου που χρησιμοποιεί την απειλή ενός δήθεν εξισλαμισμού των ευρωπαϊκών κοινωνιών για καθαρά εκλογικούς σκοπούς. Δήθεν εξισλαμισμού των ευρωπαϊκών κοινωνιών για καθαρά εκλογικούς σκοπούς. Δήλωσε σε συνέντευξη τύπου ο πρόεδρος της Επιτροπής, Ελβετός Μπερτίλ Κοτκέ, ο οποίος είναι επίσης ομότιμος καθηγητής δικαίου στο Πανεπιστήμιο της Λοζάνης. Ο κίνδυνος είναι ιδιαίτερα αυξημένος σε περιόδους προεκλογικής εκστρατείας. Δίκιο έχεις αυτό. Διότι ορισμένοι τότε ανακαλύπτουν τα προβλήματα. Τα προβλήματα τα προλαμβάνεις. Δεν σχολιάζεις όταν εμφανιστούν. Η αυτορύθμιση των πολιτικών αξιωματούχων και των μέσων ενημέρωσης έχει ουσιώδη σημασία και οφείλουν να λογοδοτούν όταν παραβιάζουν τις κόκκινες γραμμές, είπε ο καθηγητής. Οι συντάκτες της έκθεσης χαιρετίζουν τις αξιόλογες προσπάθειες που αναπτύσσονται για την υποδοχή εκτοπισμένων από την Ουκρανία, όμως εκφράζουν τη λύπη τους γιατί άλλες χώρες τους υποδέχονται καλύτερα, άλλες λιγότερο καλά και άλλες καθόλου καλά. Ορισμένες χώρες συνέχισαν να περιορίζουν την πρόσβαση μη Ευρωπαίων στο άσυλο. Υπογραμμίζει η Επιτροπή, υπενθυμίζοντας ότι σε όλους τους εκτοπισμένους από τον πόλεμο και άλλες καταστάσεις έκτακτης ανάγκης θα πρέπει να προσφέρεται γρήγορα προστασία. Σωστό είναι αυτό, όταν κάποιος φεύγει από έναν πόλεμο, αυτό έχει αποφασιστεί και πιστεύω το δεχόμαστε όλοι, πρέπει η διεθνής κοινότητα, τα κράτη να τους προστατεύουν, αλλά και εδώ να τηρείται το διεθνές δίκαιο. Από το Αφγανιστάν δεν μπορεί να ζητήσει στη Δανία να ζητάει, υπάρχουν τόσες ασφαλείς χώρες ενδιάμεσα. Πώς βρέθηκε στη Δανία? Χώρες ασφαλείς τους παίρνουν και τους οδηγούν εκεί. Ξέρω, μου έχουν πει απίστευτα πράγματα τα κυκλώματα. Εντάξει. Η Επιτροπή επιθυμίζει ότι μετά την τρομοκρατική επίθεση της Χαμάς εναντίον του Ισραήλ της 7 Οκτωβρίου και τον πόλεμο που διεξάγεται από το Ισραήλ στη Γάζα, ευρωπαϊκές χώρες βρέθηκαν αντιμέτωπες με μια κάθετη άνοδο του αντισημιτισμού. Είναι ενθαρρυντικό το γεγονός ότι από τις 7 Οκτωβρίου πολυάριθμοι αρχηγοί κρατών και κυβερνήσεων και μέλη της κοινωνίας των πολιτών εκδήλωσαν δημόσια την αλληλεγγύη τους με τις εβραϊκές κοινότητες της Ευρώπης. Η Επιτροπή εκφράζει την ανησυχία της για την αισθητή αύξηση με την ίδια ημερομηνία των επεισοδίων με κίνητρο το μίσος εναντίον των μουσουλμάνων. Τα πρόσωπα που φέρουν ορατά θρησκευτικά σύμβολα ή παραδοσιακές ενδυμασίες παρουσιάζονται μερικές φορές ως συνδεόμενα με τρομοκρατία και εξτρεμισμό. Και αυτό είναι λάθος. Τώρα δεν μπορεί ένας, επειδή καλός ή κακός το φοράει το μαντίλι, δεν λέμε αυτό. Αλλά όποιος φοράει μαντίλα μια γυναίκα δεν είναι αυτομάτως κίνδυνο, δεν συνιστά κίνδυνο τρομοκρατίας. Αυτό συμβαίνει ιδιαίτερα με τις μουσουλμάνες μαθήτρες σε ορισμένες χώρες. Η Επιτροπή εκφράζει επίσης τη λύπη της για το γεγονός ότι οι μουσουλμάνοι ασθενείς
βρέθηκαν αντιμέτωποι με διακρίσεις κατά την πρόσβασή τους σε φροντίδες υγείας. Και αυτό είναι λάθος. Συγγνώμη, στα θέματα της υγείας είπαμε ότι ειδικά εκεί δεν χωράνε διακρίσεις. Πλούσιοι, φτωχοί, άσπροι, μαύροι, κίτρινοι, χριστιανοί, μουσουλμάνοι και ξέρω εγώ. Το Συμβούλιο της Ευρώπης λοιπόν έχει έδρα το Στρασβούργο, μετέχουν 46 κράτη τα οποία έχουν υπογράψει τη Σύμβαση για την προστασία των δικαιώματων του ανθρώπου και διάφορα όργανα επιβλέπουν αυτό το... Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι γίνεται. Ήρθε ένας φίλος ζυμωμένος με την πολιτική, δεν θέλω να πω τώρα τι, από πού και τι είναι, και μου είπε ότι κατοικεί σε μια πόλη της Γερμανίας, μου είπε ότι κοιμάστε όρθιοι οι Ευρωπαίοι, τώρα αποκάλυψα ότι δεν είναι Ευρωπαίος δηλαδή, κοιμάστε όρθιοι οι Ευρωπαίοι, κάθε μέρα που περνάει σας ενδιαφέρει μόνο το χρήμα, η καλοπέραση, το εμπόριο, η ανάπτυξη, δεν δίνεται καμία σημασία στις ηθικές, παραδοσιακές ηθικές αρχές που είχε η κάθε χώρα και αφήνεται τα άτομα της συγκεκριμένης θρησκείας κάθε μέρα που περνάει να προωθούν τους στόχους τους. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι θα πάθετε από αυτούς τους ανθρώπους. Όσο δε για τους συντάκτες της έκθεσης, ότι δεν υπάρχει ο εξισλαμισμός, στην πόλη Ντούισμπουργκ της Γερμανίας, στις ευρωπαϊκές εκλογές, το κόμμα Νταβά που ίδρυσε ο Ερντογάν και το βαθύ ισλαμοφασιστικό τουρκικό κράτος, πόσο λέτε να πήρε? 40% στο σύνολο των ψηφοφόρων. Δεν το έψαξα, μου το είπε, τον εμπιστεύτηκα, σας το λέω. 40% των ψηφοφόρων. Και τώρα βλέπω φωτογραφίες που η εθνική της Τουρκίας συμμετέχει στο Euro, το πρωτάθλημα του ποδοσφαίρου. Δεκάδες χιλιάδες Τούρκοι με σημαίες τουρκικές προωθούν την ατζέντα της τουρκικής κυβέρνησης, είτε για το Παλαιστινιακό, είτε για το Κουρδικό, για το Κυπριακό, αύριο και για το Ελληνικό. Τώρα σου λέει έχουμε να κερδίσουμε από αυτή τη διαδικασία, αφήστε το στην άκρη. Άρα είναι ισοπεδωτικοί και θα έλεγα ότι έχουν γυαλιά μοιοπίας, δεν βλέπουν την πραγματικότητα οι κύριοι στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Για να ανοίξουν λίγο το φακό, να δουν λίγο και ευρύτερα, να δουν και παραπέρα, να δουν αν θα έχουν τη δυνατότητα σε 2 δεκαετίες να γράφουν τέτοιες εκθέσεις όταν οι παραβιάσεις θα γίνονται από την ανάποδη. Για να ανοίξουν λίγο τα ματάκια τους. Λοιπόν, και αφού είμαστε στην Τουρκία, να πω και τις φρέσκες πληροφορίες. Καταρχάς, ο Ερντογάν μετά την κατραπακιά που έφαγε στις εκλογές, στις δημοτικές εκλογές, μιλάμε για μεγάλη κατραπακιά, μετά τη δεύτερη θέση που παίρνει το κόμμα του, τώρα είναι 5 μονάδες πίσω στην τελευταία δημοσκόπηση από τους Κεμαλικούς, μετά τους εκδιασμούς που δέχεται ομούς από τον Μπαξελή, τους γκρίζους λύκους και όσους βρίσκονται πίσω από τον Μπαξελή. Ο Μπαξελή δεν είναι μόνο αυτός, ο Μπαξελή πλέον, που είχε κατεβεί στο 6-7% το κόμμα του, τώρα διαλύεται το κόμμα της Αξενέρ και οι μεταμεληθέντες γκρίζοι λύκοι επιστρέφουν στην κοιτίδα τους. Δηλαδή ξανά άρα φαίνεται ότι διατηρεί τη δύναμή του το κόμμα της εθνικιστικής δράσης, κίνημα εθνικιστικής δράσης, και μου λένε δεν είναι ο Μπαξέλη. Ο Μπαξέλη είναι ένας άρρωστος άνθρωπος και αδύναμος. Πίσω του υπάρχει ο Μεχμέτ Αγάρ, υπάρχει το σύστημα Τανσούτσιλερ, υπάρχουν οι στρατηγοί, οι ευρασιατιστές, όλοι αυτοί υπάρχουν το κατεστημένο στη δικαιοσύνη, το κατεστημένο στην παιδεία. Η αστυνομία 70, 80, 90% είναι γκριζιλίκοι και στο στρατό ένας μεγάλος αριθμός. Όλοι αυτοί λοιπόν είναι πίσω από τον Μπαξελή, όμως ο Ερντογάν έμαθα ότι σκέφτηκε να τα παρατήσει και σκέφτεται να τα παρατήσει. Αλλά δεν βρίσκει τον τρόπο να γίνει μεταβατική περίοδος με ασφάλεια.
για να εξασφαλίσει τον εαυτό του. Σε σχέση δε με τη δολοφονία του Σινάν Ατές, του αυτού του γκρίζου λύκου, του προέδρου των γκρίζων λύκων που τον δολοφόνησαν οι γκρίζοι λύκοι, και επειδή πλέον έχει ανοίξει το πράγμα και δεν μπορεί να το καλύψει πλέον ο Ερντογάν, τον απειλούν με τα δικά του σκάνδαλα οι γκρίζοι λύκοι, ο Μπαξέλη. Δεν μας καλύπτεις? Εντάξει, θα βγουν και τα δικά σου. Και εκεί σκέφτηκε να τα παρατήσει. Εν πάση περιπτώσει, τώρα φαίνεται ότι φλερτάρει με τους ρεπουμπλικάνους, τους κεμαλικούς, γιατί θεωρεί ότι με αυτούς θα γίνει πιο εύκολα και με μεγαλύτερη ασφάλεια η μετάβαση. Δηλαδή θα κυβερνήσει χωρίς πρόβλημα, θα γίνει μετάβαση, θα σφάξουν τους Κούρδους, θα συνεχίζουν να τους σφάζουν αν πάρουν τα δύο μεγαλύτερα κόμματα, αν κυβερνήσουν, οι άλλοι. Σε ποιο συμπέρασμα καταλήγουμε? Ότι στην Τουρκία υπάρχουν 5-6 κόμματα, τα οποία στην ουσία είναι ένα κόμμα. Αυτό που επικρατεί δεν είναι η πολιτική ιδεολογία του κάθε κόμματος, είναι η κρατική ιδεολογία και τα κρατικά συμφέροντα όπως εκφράζονται από το βαθύ κράτος. Αυτά λοιπόν είχα να σας πω για το Συμβούλιο της Ευρώπης, οι οποίοι, επαναλαμβάνω, σωστά υπάρχουν για τα θέματα της υγείας, των άδικων διακρίσεων. Όλα αυτά σωστά υπάρχουν και πρέπει να τα στυλιτεύουν. Αλλά μην μας κάνουν και σημαδεμένες εκθέσεις. Εντάξει. Πάμε να δούμε τώρα γιατί εκεί πέρα γίνονται άλλα περίεργα πράγματα στο Ισραήλ. Τι να πω, χθες σας είπαμε εδώ, αν μην χρησιμοποιώ πρώτο πρόσωπο, είπαμε εδώ ότι δεν είναι καλό σημάδι σε ένα κράτος όταν αρχίζουν και διαρρέουν σημαντικά απόρριτα έγγραφα, μείζωνος σημασίας, εν μέσω πολέμου. Τι ήθελα και το έλεγα? Ακούστε τι είπε ο Ντανιέλ Χαγκάρη, αρχιπλήρχος, εκπρόσωπος των Ισραηλινών αμυντικών δυνάμεων, IDF. Η Χαμάς δεν μπορεί να εξαλειφθεί, εκτίμησε χθες βράδυ ο εκπρόσωπος των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων Ντανιέλ Χαγκάρη, τονίζοντας ότι ο μόνος τρόπος για να επιτευχθεί ο στόχος της απελευθέρωσης των ομήρων που κρατούνται στη Γάζα είναι να γίνει συμφωνία ανταλλαγής αιχμαλώτων. Δηλαδή στην ουσία ακυρώνει 100% Νετανιάχου, Σμότριχ και Μπενγκβίρ. Τους ακυρώνει την κυβέρνηση. Είναι η πρώτη φορά από την έναρξη του πολέμου μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς που κορυφαίος Ισραηλινός αξιωματούχος εκφράζει δημοσίως την άποψη ότι η Χαμάς δεν μπορεί να εξαλειφθεί. Τι είπε? Επιλέξει. Η Χαμάς είναι ιδεολογία. Η Χαμάς είναι πολιτικό κόμμα. Είναι ριζωμένη στις καρδιές ανθρώπων. Όποιος νομίζει ότι μπορούμε να εξαλείψουμε τη Χαμάς πλανάται. Η Χαμάς είναι η αδελφή μουσουλμάνη, δρά πάρα πολλά χρόνια. Και λέει, ο μόνος τρόπος για να αποδυναμωθεί η Χαμάς είναι να υπάρξει νέα ηγεσία στη λωρίδα της Γάζας. Δηλαδή μια κυβέρνηση η οποία να προσφέρει στους πολίτες υπηρεσίες, θέλει να πει, εγώ το ερμηνεύω τότε, να προσφέρει υπηρεσίες, να φέρει καλύτερες μέρες για τους πολίτες, ούτως ώστε να αρχίσουν να εγκαταλείπουν τη Γάζα. Αυτό λέει είναι η λύση. Εάν δεν φέρουμε κάτι διαφορετικό στη Γάζα, εν τέλει θα μείνουμε με τη Χαμάς. Αυτά είπε μιλώντας στο κανάλι 13 του Ισραήλ. Επίσης, παραδέχθηκε ότι είναι αδύνατο να απελευθερωθούν με στρατιωτικές επιχειρήσεις όλοι οι όμηροι που κρατούνται στη λωρίδα της Γάζας, εκφράζοντας την άποψη ότι πρέπει να εφαρμοστεί σχέδιο ανταλλαγής αιχμαλώτων, συμφωνία δηλαδή. Άμεση ήταν η αντίδραση από το γραφείο του Νετανιάχου, που εξέδωσε ανακοίνωση στην οποία υπογραμμίζει ότι η εξάλειψη της Χαμάς είναι στόχος που έχει καθοριστεί από το Υπουργικό Συμβούλιο και ο Ισραηλινός στρατός παραμένει προσελωμένος σε αυτόν τον στόχο. Ναι, αλλά άλλα σου λέει. Τι προσελωμένος? Σου λέει δεν γίνεται. Μετά ο Χαγκάρη, όπως ήταν αναμενόμενο, στο Telegram έγραψε, εγώ λέει αναφέρθηκα στη Χαμάς ως ιδεολογία και η δήλωσή μου δεν πρέπει να παραμεινευτεί. Τα έχουμε στα δηλαδή. Πάντως εδώ δεν είναι ο Χαγκάρη, με την επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος δεν έκανε αυτή τη δήλωση.
είναι η δήλωση της ηγεσίας των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ αυτή. Τώρα δεν χρειάζεται να σχολιάσουμε τίποτα άλλο. Εδώ μπορείτε να ο καθένας από εμάς μπορεί να το σχολιάσει. Είχαμε σήμερα, συνεχίζονται οι επιθέσεις. Οι Ισραηλινές δυνάμεις σφυροκόπησαν περιοχές στην κεντρική λωρίδα της Γάζας στη διάρκεια της νύχτας, με αποτέλεσμα να σκοτωθούν 3 άνθρωποι και να τραυματιστούν δεκάδες, ενώ άρματα μάχης συνεχίζουν να προελάβουν και να εισχωρούν βαθιά στην πόλη της Ράφας. Έπληξαν αεροσκάφη του Ισραήλ καταβλισμό προσφύγων στην Νουσέιρατ. Επίσης άρματα μάχης βομβάρδιζαν τους καταβλισμούς Αλ-Μαγκάζι και Αλ-Μπουρέιζ, προκαλώντας και τραυματισμούς πολλών ανθρώπων. Το Νουσέιρατ, το Μαγκάζι και το Μπουρέιζ είναι 3 από τους 8 καταβλισμούς προσφύγων που υπάρχουν στη Γάζα. Τα άρματα του Ισραήλ ελέγχουν τις περισσότερες συνοικίες της Ράφας. Σήμερα οι Ισραηλινές δυνάμεις απελευθέρωσαν 33 Παλαιστίνιους που είχαν συλλάβει τους τελευταίους μήνες σε διάφορες περιοχές της Γάζας. Οι άνθρωποι αυτοί εισήχθησαν στο νοσοκομείο Al-Aqsa στην Deir al-Bala, αφού κατήγγειλαν ότι υπέστησαν βασανιστήρια στις Ισραηλινές φυλακές. Το Ισραήλ διαψεύδει ότι μεταχειρίζεται τους Παλαιστίνιους κρατούμενους και υπάρχουν από την άλλη πλευρά οι κατηγορίες τα γνωστά. Ο Μπένι Γκάντς, ο παραιτηθής, μαζί με τον Ασκελόν, από τον Άισενκοτ, πώς το λένε, από το Πολεμικό Υπουργικό Συμβούλιο. Ο Νετανιάχου εγκαταλείπει τους ανθρώπους στο βορρά, στα σύνορα με το Λίβανο, και ο πόλεμος δεν μπορεί να διεξαχθεί με αυτόν τον τρόπο. Το Ισραηλινό κανάλι 12. Ο Νετανιάχου συμφώνησε να δημιουργήσει μία μικρή επιτροπή υπουργών ασφαλείας με τη συμμετοχή του Μπεν Γκβίρ. Στην ουσία δηλαδή τον πιέζει ο Μπεν Γκβίρ και αντί για πολεμικό συμβούλιο κάνει επιτροπή υπουργών ασφαλείας. Όχι Γιάννης, Γιαννάκης. Οι ξένες επενδύσεις στο Ισραήλ μειώθηκαν κατά 55% το πρώτο τρίμηνο του 2024. Ο αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών των ΗΠΑ δήλωσε ότι ο Γιαγιά Σινουάρ είναι ο ηγέτης των Παλαιστινίων στη Γάζα. Αυτός κατευθύνει τον πόλεμο. Είναι ένας ψυχοπαθής που βρίσκεται 10 ορόφους κάτω από το έδαφος και νομίζει ότι έχει γίνει αθάνατος στην ιστορία. Θέλει να σκοτώσει περισσότερους Ισραηλινούς. Σήμερα συναντήθηκε ο Ισμαήλ Χανίγια, ο νούμερο 1 της Χαμάς, με τον εκτελώντα χρέη Υπουργό Εξωτερικών του Ιράν, τον Μπαγκέρι, στην Ντόχα του Κατάρ. Ο Ισραηλινός στρατός έχει κινηθεί στο υψηλότερο επίπεδο ετοιμότητας μάχης στα σύνορα με το Λίβανο και τη Συρία. Εξέδωσε εντολή διαταγή πλήρους συναγερμού στη βόρεια διοίκηση, σύνορα Λιβάνου και Συρίας. Ο Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας Γιοάβ Γκάλαντ ανακοινώνει επίσημα την προσθήκη της πόλης Τζις στην Άνω Γαλιλαία στον κατάλογο των εκενωθησών συνοριακών οικιστικών κοινοτήτων που βρίσκονται λιγότερο από 5 χιλιόμετρα από τα σύνορα με το Λίβανο. Ο Γκάλαντ αξιολόγησε την κατάσταση στο Λίβανο απόψε με τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Στρατού, αρχιστράτηγο Χέρτσι Χαλέβη, τον αρχηγό της Βόρειας Διοίκησης, υποστράτηγο Όρι Γκόρντιν, και τον επικεφαλής της Ισραηλινής Πολεμικής Αεροπορίας, υποστράτηγο Τόμερ Μπάρ. Στη συνάντηση στο αρχηγείο της Βόρειας Διοίκησης στο Σαφέτ συμμετείχαν επίσης ο αρχηγός της Διοίκησης Επιμελητείας, υποστράτηγος Ραφή Μήλο, και ο αρχηγός του Σώματος Γενικού Επιτελείου, υποστράτηγος Νταβίτ Τζίνι, και άλλοι ανώτατοι και ανώτεροι αξιωματικοί. Ο Γκάλαντ ενημερώθηκε για τις τελευταίες εξελίξεις στον αγώνα κατά της Χεσβολά, ανέφερε το γραφείο του Υπουργού Άμυνας. Το Υπουργείο Άμυνας λέει ότι ο Γκάλαντ εστίασε στην απειλή από τα μη επανδρομένα αεροσκάφη της Χεσβολά και τους τρόπους με τους οποίους το Ισραήλ μπορεί να βελτιώσει τον αγώνα του εναντίον αυτών. Συνέστησε επίσης τους στρατηγούς να είναι πλήρως προετοιμασμένοι για όλα τα σενάρια. Υπόψη ότι κυκλοφόρησε ένα βίντεο 9 λεπτών, νομίζω 10 λεπτών, ένα μη επανδρομένο αεροσκάφος παρατήρησης της Χεσβολάχ σάρωσε ένα μεγάλο κομμάτι του Ισραήλ και κατέγραψε στρατηγικούς στόχους και υποδομές, και αυτό έχει σημάνει συναγερμό. Ο ηγέτης της Χεσβολάχ: ο εχθρός γνωρίζει ότι είμαστε προετοιμασμένοι για το χειρότερο σενάριο. Αν ξεσπάσει πόλεμος, κανένα μέρος του Ισραήλ δεν θα είναι ασφαλές από τους πυράβλους μας.
δεν θα υπάρξουν ασφαλείς ζώνες. Επίσης, οι ένοπλες δυνάμεις της Χεσμολάχ, είπε ο Νασράλα, θα διεξάγουν ένα πόλεμο χωρίς κανόνες και χωρίς σύνορα, εάν ξεσπάσει μια ευρύτερη σύγκρουση με το Ισραήλ. Είπε ότι δεν θα υπάρχουν ασφαλείς ζώνες πουθενά στο Ισραήλ από τις επιθέσεις της Χεσμολάχ. Τα Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης αναφέρουν ότι ο Νασράλα είναι αποφασισμένος να συνεχίζει τη μάχη για τη Γάζα μέχρι να επιτευχθεί η κατάπαυση του πυρός και δεν επηρεάζεται από τις απειλές του Ισραήλ και των Μεσολαβητών, εννοεί τον Χοκστάιν. Ομιλία έκανε χθες, εκεί απείλησε και την Κύπρο. Να δούμε τι είπε ο Νασράλα, τα βασικά σημεία. Η εισβολή στη Γαλιλαία είναι μία επιλογή που παραμένει στο τραπέζι αν διευρυνθεί η αντιπαράθεση. Λέει δηλαδή ότι θα καταλάβει η Χεσμολάχ μέρος στο Ισραήλ, την Άνω Γαλιλαία. Ο εχθρός κρύβει τις απώλειες που έχει στο βόρειο μέτωπο, αλλά δεν μπορεί να κρύψει τον αριθμό των κατοίκων που εκένωσαν τους οικισμούς. Είναι, λέει, περίπου 100.000. Οι 42 οικισμοί εκενώθηκαν πλήρως και υπάρχουν οικισμοί όπου η ζωή είναι προβληματική. Η Χεσμολάχ θα συνεχίσει τις επιχειρήσεις της για την υποστήριξη της Γάζας και είναι έτοιμη για όλα τα σενάρια. Διαθέτουμε σημαντικό όγκο πληροφοριών. Τα πλάνα από ντρόν που δημοσιεύτηκαν χθες, το είπαμε και στη χθεσινή εκπομπή, είναι μόνο ένα μικρό μέρος πολλών ωρών που γυρίστηκαν στη Χάιφα. Γνωρίζουμε ότι οι Ισραηλοί διεξάγουν ασκήσεις στην Κύπρο, εδώ αφορά εμάς, και στα αεροδρόμια της, τις οποίες σκοπεύουν, τις βάσεις δηλαδή αεροπορικές και ναυτικές, να χρησιμοποιήσουν αν χτυπηθούν τα δικά τους αεροδρόμια ή εγκαταστάσεις. Προειδοποιούμε την Κύπρο να μην ανοίξει τις εγκαταστάσεις στο Ισραήλ. Αν το κάνει θα τη θεωρήσουμε την Κύπρο μέρος του πολέμου. Όλα τα όπλα που προορίζονται για το Λίβανο έχουν φτάσει ήδη και είναι προφυλαγμένα. Αυτά τα όπλα θα αποκαλυφθούν όταν χρειαστεί και έχουμε νέα όπλα να παρουσιάσουμε. Έχουμε μεγάλη ποσότητα drones γιατί τα κατασκευάζουμε εμείς. Η Χεσμολάχ έχει μία ολοκληρωμένη και ακριβή τράπεζα στόχων εντός του Ισραήλ και έχει τη δυνατότητα να φτάσει σε αυτούς τους στόχους που κλονίζουν τα θεμέλια του Ισραηλινού κράτους. Ο εχθρός γνωρίζει ότι δεν θα υπάρχει μέρος στην οντότητα, στο κράτος δηλαδή, ασφαλές από τους πυράβλους και τα ντρόν μας, και οι επιθέσεις μας δεν θα είναι τυχαίες επιθέσεις, θα είναι στοχευμένες. Ο εχθρός πρέπει να είναι προετοιμασμένος για εμάς, σε ξηρά, αέρα, θάλασσα, και θα πολεμήσουμε χωρίς περιορισμούς και χωρίς αρχές. Ο Ισραηλινός εχθρός γνωρίζει ότι αυτό που τον περιμένει στη Μεσόγειο θάλασσα είναι ουσιαστικό. Αναφέρεται και στο ναυτικό, το πολεμικό, και στις εξέδρες άντλησης φυσικού αερίου. Αυτή η απειλή μπορεί να περιλαμβάνει και τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Οι ΗΠΑ και η Βρετανία δεν μπόρεσαν να προστατεύσουν τα Ισραηλινά πλοία στην Ερυθρά Θάλασσα και στη θάλασσα του Άντεν. Και αυτό είναι μια κολοσιαία αποτυχία για τους δύο σημαντικότερους ναυτικούς στόλους στον κόσμο, κυρίως τον Αμερικανικό στόλο. Αυτά. Έριξε εντωμεταξύ καρφιά στον Νετανιάχου. Είπε ότι δεν ενδιαφέρεται πραγματικά για επίτευξη εκεχηρίας στο Λίβανο, την Ιεμένη, το Ιράκ. Γίνεται πλέον, υπάρχουν πολλά άρθρα και στο Ισραήλ και στη Δύση που αναφέρονται στο ενδεχόμενο του πολέμου. Ο Σεπτέμβριος θα είναι κρίσιμος μήνας, λένε. Οι Βρετανοί λένε ότι μέσα στο μήνα αυτόν ή το πολύ τον Ιούλιο θα ξεσπάσει πόλεμος. Ο Καναδάς χαρακτήρισε τους φρουρούς της Επανάστασης τρομοκρατική ομάδα. Εντάξει. Αυτό είναι ένα ζητούμενο για το Ισραήλ, το ζητούσε από πολλές χώρες, τελικά το έκανε ο Καναδάς. Πάμε να δούμε στις ΗΠΑ. Καταρχάς να πω το εξής. Ασχέτως το τι λέει ο καθένας τώρα, τι είναι καλές ή κακές στις ΗΠΑ, δεν υπάρχουν καλά και κακά κράτη. Υπάρχουν τα κράτη που υπερασπίζονται τα συμφέροντά τους. Τελεία και παύλα. Τελεία και παύλα. Δεν αλλάζει αυτό και πρόκειται να αλλάξει. Οι ΗΠΑ λοιπόν κινδυνεύουν να χάσουν την παγκόσμια πρωτοκαθεδρία. Την είχαν από το 1991, από την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης και μετά, ήταν καβάλα στάλογο. Διότι όλες οι άλλες δυνάμεις είχαν τα προβλήματά τους. Οι ευρωπαϊκές, η Σοβιετική Ένωση κατέρευσε, η Ρωσία έχει τα προβλήματά της τεράστια,
η Κίνα είχε τα προβλήματά της, άρα ήταν καβάλα στάλογο. Τώρα λοιπόν, είτε γιατί αυτό είναι αναπόφευκτο, η ιστορική πορεία των κρατών και των εθνών, είτε γιατί έκανε τραγικά λάθη και η Ουάσιγκτον. Τι να σας απαριθμώ τώρα, τι να σας πω. Δεν έχει σημασία, πάντως κινδυνεύει η μονοκρατορία της και πάμε σε έναν πολυπολικό κόσμο. Εγώ το ομολογώ, μέχρι πριν από 1 χρόνο, 1,5, πριν την εισβολή της Ρωσίας, αυτό δεν το πίστευα. Και δεν το πίστευα για ένα απλό λόγο. Διότι η Αμερική κυριαρχεί στον κόσμο με την υψηλή τεχνολογία, τις επιστήμες, το δολάριο και το πολεμικό της ναυτικό. Έχει 14 στόλους. Ο έκτος στόλος, ο 7ος στόλος, δεν λέγεται έκτος έτσι επειδή, είναι ένας από τους 13-14 στόλους. Αεροπλανοφόρα. Οι άλλες χώρες για να φτάσουν να αποκτήσουν τέτοια δύναμη πρέπει να φάνε πολλά ψωμιά. Με εξαίρεση την Κίνα, η οποία βλέπω ότι αλματωδώς κινείται σε αυτή την κατεύθυνση. Μέχρι να, εν πάση περιπτώσει. Γι' αυτό πριν 2 χρόνια εγώ έλεγαν άλλοι φίλοι και ξένοι και Έλληνες ότι πάμε σε πολυπολικό κόσμο και εγώ δεν το έβλεπα. Ομολογώ, δεν το έβλεπα. Τώρα όμως το βλέπω. Σε αυτή τη φάση όμως τη μεταβατική, οι Ηνωμένες, επειδή ξέρετε, πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα και ως πολίτες του κόσμου, ως Έλληνες πάντα, αλλά και ως πολίτες του κόσμου. Αυτή τη στιγμή λοιπόν που ταρακουνέται ο ρόλος, ο ηγεμονικός ρόλος της Αμερικής, έχει 2 υποψηφίους, ο ένας πασιφανώς έχει προβλήματα υγείας και ο άλλος δεν το έχει. Δεν ξέρει πού να την πάει την Αμερική. Είπα ότι είναι επιχειρηματίας και δεν είναι πολιτικός. Κατά την άποψή μου, ο ιδανικός αυτή τη στιγμή που θα μπορούσε να κρατήσει το τιμόνι της Αμερικής, που κλειδονίζεται είπαμε και έχει να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα, με βάση αυτά που γνωρίζω, είναι ο Πομπέο. Ο Πομπέο θα έπρεπε να, αλλά πού να τα βάλεις με τον Τραμπ, να είναι στη θέση του Τραμπ στους Ρεπουμπλικάνους. Αν διαβάσετε το βιογραφικό του θα δείτε ότι ήταν παντού πρώτος, στη σχολή Ευελπίδων του West Point πρώτος, στη συνέχεια ήταν παντού πρώτος. Έχει εμπειρία από στρατό, από διοίκηση, από υπηρεσία πληροφοριών, από Υπουργείο Εξωτερικών, από γεωπολιτική εμπειρία. Σε αυτήν τη μεταβατική φάση λοιπόν, για τα άλλα θέματα της οικονομίας και τα λοιπά, πάρει συμβούλους. Σε αυτά είναι δύσκολο να έχει συμβούλους. Σε αυτά αποδεικνύεται και από τις ανοησίες που έκαναν οι Αμερικανοί τόσα χρόνια. Τώρα πού να σας απαριθμίσω, για τον Καντάφη, για το Ιράν, για την Κίνα. Αυτόν αποτέλεσμα των πολιτικών της είναι όλα αυτά. Ακόμα και με τη Ρωσία. Ισχυρότεροι την έκαναν με αυτά που έγιναν στην Ουκρανία. Αυτό λοιπόν, τώρα είμαστε σε αυτή την κατάσταση, η υπερδύναμη να έχει επιλογές αυτές που είπαμε, Biden, Trump. Μετά την κατραπακιά που έφαγε ο Τραμπ στο δικαστήριο και καταδικάστηκε, και ενώ με βάση το Fox News που είναι πιο ρεπουμπλικάνος πεθαίνεις, προηγείται ο Biden τώρα 2 μονάδες στην τελευταία δημοσκόπηση, ενώ στην προηγούμενη προηγούνταν 3 μονάδες ο Τραμπ. Άρα κάποιοι τσίμπησαν από την καταδίκη. Δεν το έβαλε τυχαία, το είπαμε και χθες. Ο Biden την καταδίκη στην εκστρατεία του μέτρησαν. Έχουν επιστήμονες. $50 εκατομμύρια κοστίζει η εκστρατεία. Κάποιοι πληρώνονται γι' αυτό. Λοιπόν, για πρώτη φορά έπειτα από μήνες ο Τζο Μπάιντεν προηγείται κατά 2 μονάδες του Τραμπ, σύμφωνα με δημοσκόπηση του Fox News. Όταν ρώτησαν για τους 2 μόνον, αυτόν ή αυτόν, το 50% είπε Biden και το 48% είπε Τραμπ. Το 2% μάλλον δεν είπε. Ο Biden προηγείται του Τραμπ 43-42 όταν βάζουν 5 υποψήφιους. Δηλαδή τον Kennedy, τον West και την Stein, που είναι άλλοι υποψήφοι, που παίρνει ο Kennedy 10 και οι άλλοι 2 παίρνουν 2 και 3%. Τώρα,
έχουν επηρεαστεί κάποιοι ρεπουμπλικάνοι ή και αναποφάσιστοι από την καταδίκη, γι' αυτό έχουμε αυτή την κατάσταση. Στο Ιλινόι, μια μεγάλη πολιτεία, παραιτήθηκε ο πρόεδρος της πολιτιακής οργάνωσης των Ρεπουμπλικάνων, ο Ντον Τρέισι, καταγγέλλοντας εσωκομματικά προβλήματα, αντιπαραθέσεις, ηγεμονισμό και κάτι τέτοια. Και αυτό δεν έρχεται σε μια καλή φάση, έρχεται λίγες μέρες πριν το συνέδριο του κόμματος των Ρεπουμπλικάνων που θα γίνει στις 19 Ιουλίου, όχι, από τις 15 έως 18 Ιουλίου στο Μιλγουόκι του Ουισκόνσιν θα γίνει το συνέδριο των Ρεπουμπλικάνων, όπου τυπικά θα δοθεί στον Τραμπ και η επίσημη πλέον υποψηφιότητα. Η Λουιζιάννα ενέκρινε νόμο με βάση τον οποίο στα εκπαιδευτικά ιδρύματα τα δημόσια που έχουν κρατική τέτοια χρηματοδότηση, πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας, τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, θα έχουν σε εμφανή θέση στις αίθουσες αφήσαμε τις 10 εντολές. Είναι η πρώτη πολιτεία των ΗΠΑ που προχωρεί σε τέτοιο μέτρο. Αυτό αναμένεται να καταπέσει, θα γίνουν προσφυγές. Στο παρελθόν το είχαν κάνει και άλλες χώρες και αυτό αντίκειται. Το 1980 το Ανώτατο Δικαστήριο των ΗΠΑ κατέρριψε παρόμοιο νόμο του Κεντάκι, γιατί αντίκειται στο Σύνταγμα. Ο Ισραηλοαμερικανός αξιωματούχος και σύμβουλος του Προέδρου Biden, Άμος Χοκστάιν, δήλωσε ότι αναμένουν ότι η εισβολή θα ξεκινήσει εντός των επόμενων 5 εβδομάδων του Ισραήλ στο Λίβανο. Τον έστειλε το Χοκστάιν στο Λίβανο και στο Ισραήλ να διαμεσολαβήσει. Και αν η Χεσμολάχ δεν σταματήσει τις επιθέσεις στο βόρειο Ισραήλ και συμφωνήσει σε μία διπλωματική επιλογή, τότε η επιχείρηση, εάν δεν συμφωνήσει σε διπλωματική επιλογή και συνεχίσει τις επιχειρήσεις, τότε θα γίνει επιχείρηση σε επόμενες 5 εβδομάδες και θα υποστηριχθεί από τις ΗΠΑ το μήνυμα. Ακούστε εδώ τώρα. Ο J.D. Vance είναι ένας ρεπουμπλικάνος γερουσιαστής στο Οχάιο. Κοιτάξτε τι έχει πει. Υπάρχουν πραγματικοί τρελοί Ευρωπαίοι ηγέτες, ορισμένοι από τους οποίους τιμωρήθηκαν στις τελευταίες εκλογές. Λένε ότι πρέπει να στείλουμε χερσαία στρατεύματα του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία, εννοεί το Μακρόν μάλλον. Αυτό είναι τρέλα. Δεν υπάρχουν επιτακτικά αμερικανικά συμφέροντα που να δικαιολογούν την άμεση εμπλοκή του ΝΑΤΟ στη σύγκρουση. Χρειαζόμαστε κάποιον να τους πει: σταμάτα να είσαι τρελός, σταμάτα να λες ανοησίες. Δεν υπάρχει ανάγκη αποστολής στρατευμάτων του ΝΑΤΟ εκτός εάν υπάρχει άμεση απειλή για το ΝΑΤΟ. Κοίτα, ο πόλεμος δεν είναι πολύ καλό πράγμα αν δεν αποτελεί άμεση απειλή για το ΝΑΤΟ. Νομίζω έναν τέτοιο τίτλο βάλαμε προχθές και εμείς το έχουν τρελαθεί. Ο Μπλίνκεν, μιλώντας σε κοινή συνέντευξη τύπου με τον Στόλτεμπεργκ, τις τελευταίες εβδομάδες εργαστήκαμε για να επιταχύνουμε την παράδοση βοήθειας στις πρώτες γραμμές και να διασφαλίσουμε ότι οι Ουκρανοί στρατιώτες έχουν ό,τι χρειάζονται για να αντιμετωπίσουν τη ρωσική επιθετικότητα. Φυσικά το εξαιρετικό θάρρος και ανθεκτικότητα των Ουκρανών παίζουν ρόλο, καθώς αντιμετωπίζουν προβλήματα στην περιοχή του Χάρκοβο και στα ανατολικά της χώρας και αν χρειαστεί συνεχίζουν να πολεμούν με τη Ρωσία στην Κριμαία καθώς και στον Εύξηνο Πόντο. Οι ΗΠΑ θα κάνουν ό,τι είναι δυνατόν για να εμποδίσουν τη Βόρεια Κορέα και το Ιράν να προμηθεύσουν όπλα στη Ρωσία, είπε και πάλι ο Μπλίνκεν στην ίδια συνέντευξη. Wall Street Journal για την υπογραφή συμφωνίας εταιρικής σχέσης μεταξύ Ρωσίας και Βόρειας Κορέας. Η Αμερικανική Υπηρεσία Πληροφοριών εξεπλάγει με την ταχύτητα και την έκταση της ενίσχυσης των σχέσεων ασφαλείας της Ρωσίας με Ιράν, Βόρεια Κορέα και Κίνα από τότε που ξεκίνησε η σύγκρουση με την Ουκρανία, δηλαδή δεν το υπολόγιζαν ότι θα συμβεί. Ο Στόλτεμπεργκ είπε ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό, δεν μπορεί η Κίνα να συνεχίζει να έχει καλές εμπορικές οικονομικές σχέσεις με τη Δύση και την ίδια στιγμή να υποστηρίζει τη Ρωσία, η οποία αποτελεί απειλή για τη Δύση. Έτσι λέει και
απείλησε και πάλι την Ουκρανία. Η Ρωσία έκανε επιθέσεις, να πάμε στο τελευταίο θέμα, χρονοδιάγραμμα, ναι. Λοιπόν, έκανε επιθέσεις με πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη, πάλι σε ενεργειακές υποδομές. Αυτές έγιναν στο Ντνίπροπετρόβσκ, στη Βινίτσια, στο Κίεβο και σε μέρος του Ντονιέτσκ που ελέγχει ακόμα η Ουκρανία. Κάποια πύραυλοι καταρρίφθηκαν, κάποια μη επανδρομένα αεροσκάφη καταρρίφθηκαν, κυρίως αυτά που πήγαιναν στο Κίεβο, λέει, όλα καταρρίφθηκαν, αλλά κάποια πέρασαν και έκαναν ζημιές στις ενεργειακές υποδομές. Ρωσική Υπηρεσία Πληροφοριών του Εξωτερικού, SVR. Η Δύση ετοιμάζεται να αποσύρει τον Ζελένσκι από την Προεδρία της Ουκρανίας και ο πρώην ανώτατος διοικητής των ενόπλων δυνάμεων, ο Βαλερής Ζελέζνη, θεωρείται ο καταλληλότερος υποψήφιος για να τον αντικαταστήσει. Προς το παρόν, η Ουάσιγκτον και οι δορυφόροι της είναι ικανοποιημένοι με την τρέχουσα κατάσταση, στην οποία η νομιμότητα του Ζελένσκι εξαρτάται πλήρως από τη δυτική υποστήριξη. Ο Πούτιν και ο Κιμ Γιονγκ Ουν υπέγραψαν συμφωνία για στρατιωτική βοήθεια σε περίπτωση επίθεσης σε μία από τις δύο χώρες. Αυτό σημαίνει ότι έθεσαν κυριολεκτικά τα θεμέλια του ΝΑΤΟ της Ανατολής. Η Κίνα και το Ιράν είναι πιθανόν να προσχωρήσουν στη συμφωνία αργότερα. Σύμφωνα με πληροφορίες, συστήματα S-400 και μαχητικά αεροσκάφη 4ης συν 5ης γενιάς Σουχόι 35 θα μεταφερθούν στη Βόρεια Κορέα για εκπαίδευση και για προληπτικούς λόγους. Κατά πάσα πιθανότητα θα έχουμε βάση των Ρώσων, με βάση τη συμφωνία που υπεγράφει, μέσα στη Βόρεια Κορέα. Κατά πάσα πιθανότητα. Η Νότια Κορέα θα επαναξετάσει τη δυνατότητα παροχής όπλων στην Ουκρανία. Μέχρι στιγμής δεν έδινε όπλα, ήταν η πολιτική της αυτή. Τώρα λέει, μετά τη συμφωνία Ρωσίας-Βόρειας Κορέας, θα επανεξετάσει για να δίνει και αυτή θανατηφόρα όπλα στην Ουκρανία. Προειδοποιούμε τις αρχές στη Μόσχα ότι οι διαπραγματεύσεις με τη Βόρεια Κορέα δεν πρέπει να διεξάγονται με τρόπο που να υπονομεύει την ειρήνη και τη σταθερότητα στην Κορεατική Χερσόνησο, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Νότιας Κορέας, Τσο Τάε Γιούλ. Οι ΗΠΑ καταδίκασαν την επίσκεψη της Ρωσίας στο Βιετνάμ. Αυτή η επίσκεψη της Ρωσίας αποτελεί κατάφορη παραβίαση του διεθνούς δικαίου. Η Ρωσία εκτιμά την ισορροπημένη θέση του Βιετνάμ σε οξία διεθνή ζητήματα, δήλωσε ο Πούτιν στη συνάντηση με το Γενικό Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος του Βιετνάμ, Ντγκουέν Φου Τρονγκ, ο οποίος μάλλον εκπαιδεύτηκε η Σοβιετική Ένωση στα χρόνια της νιώτης. Συμμεριζόμαστε τις ιδέες της οικοδόμησης μιας δίκαιης, δημοκρατικής, πολυπολικής παγκόσμιας τάξης, βασισμένη στο διεθνές δίκαιο, στις αρχές της κυριαρχίας και της ισότητας των κρατών, τονίζει ο Πούτιν. Τα βασικά σημεία της συμφωνίας στρατηγικής συνεργασίας Ρωσίας-Κορέας ανακοίνωσε το Κορεατικό Πρακτορείο Ειδήσεων, Βόρειο Κορεατικό. Ποια είναι τα βασικά σημεία? Επίγουσα παροχή αμοιβαίας βοήθειας σε περίπτωση επίθεσης εναντίον μιας από τις δύο χώρες. Εάν υπάρχει απειλή επίθεσης, οι χώρες θα συμφωνήσουν σε μέτρα για το συντονισμό των θέσεων και τη διασφάλιση της συνεργασίας για την εξάλληψη της απειλής. Η Μόσχα και η Πιονγκιάνγκ δεσμεύονται να μην συνάψουν συμφωνίες με τρίτες χώρες που θα μπορούσαν να αποτελέσουν απειλή για την κυριαρχία και την ασφάλεια των δύο χωρών. Η Ρωσική Ομοσπονδία και η Λαϊκή Δημοκρατία της Κορέας προσπαθούν να αυξήσουν τον όγκο του διμερούς εμπορίου και να δημιουργήσουν ευνοϊκές συνθήκες για οικονομική συνεργασία. Η Μόσχα και η Πιονγκιάνγκ συμφώνησαν να αναπτύξουν σχέσεις στο διάστημα, την πυρηνική ενέργεια, την τεχνητή νοημοσύνη και την πληροφορική. Οι χώρες εντείνουν τη συνεργασία τους στα μέσα ενημέρωσης προκειμένου να αντιμετωπίσουν τις ψευδείς πληροφορίες και τις προκλήσεις που προέρχονται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Η Ρωσική Ομοσπονδία και η Λαϊκή Δημοκρατία της Κορέας προσπαθούν να αυξήσουν τον όγκο του διμερούς εμπορίου. Το είπαμε αυτό. Η Ρωσική Ομοσπονδία και η Λαϊκή Δημοκρατία της Κορέας θα δημιουργήσουν ένα σύστημα για τη λήψη μέτρων για την ενίσχυση του αμυντικού δυναμικού με σκοπό την ειρήνη και την πρόληψη του πολέμου. Η Συμφωνία Στρατηγικής Εταιρικής Σχέσης μεταξύ Ρωσικής Ομοσπονδίας και Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας
έχει αόριστο χαρακτήρα και δεν στρέφεται εναντίον κάποιου συγκεκριμένου. Τώρα έφτασε στο Βιετνάμ. Ας σας πω τι είναι το Βιετνάμ. Το Βιετνάμ είναι μια χώρα 100 εκατομμυρίων. Μια χώρα που νίκησε τις ΗΠΑ, συνεχίζει να έχει κομμουνιστικό καθεστώς, αλλά έχει υπογράψει συμφωνία παρόμοια με αυτή που υπέγραψε με τον Πούτιν σήμερα και με τις ΗΠΑ και με την Κίνα. Αυτά είναι κράτη. Αυτά είναι κράτη. Το εθνικό τους συμφέρον, έχουν την ιδεολογία τους, κομμουνιστικό κόμμα κυβερνά, αλλά πού είναι το συμφέρον? Συνεργασία με τις ΗΠΑ, εκεί συνεργασία. Οριοθετημένη. Και για τις ΗΠΑ είναι ένα κρίσιμο κράτος το Βιετνάμ, γιατί θέλουν να μεταφέρουν, να μειώσουν την εξάρτηση από την Κίνα σε μικροηλεκτρονικά και να μεταφέρουν, γιατί έχουν και έφεση και υποδομές και φτηνό εργατικό δυναμικό στο Βιετνάμ. 100 εκατομμύρια είναι, μια μεγάλη χώρα. Αλήθεια, οι σχέσεις της Ελλάδας με το Βιετνάμ που βρίσκονται? Έπρεπε να έχουμε και εμείς σχέσεις επί τη βάση του αμοιβαίου συμφέροντος. Γι' αυτό σας είπα από την αρχή, πρέπει να τηρούμε ορισμένες βασικές αρχές στην χάραξη και την άσκηση της εξωτερικής πολιτικής. Για να μην βρεθούμε στις θέσεις της Κύπρου, που θα βρεθούμε αύριο μεθαύριο με το βόρειο μεγάλο γείτονά μας, καταλαβαίνετε τι λέω, και φάμε και καμιά κατραπακιά. Εντάξει, είπαμε, ο γεωπολιτικός προσανατολισμός είναι δεδομένος, από εκεί και μετά όμως κάποιες ισορροπίες στηρούνται. Τώρα, υπέγραψαν και με αυτούς μια συμφωνία, η οποία αυτή η συμφωνία είναι πιο ήπια από ό,τι της Κορέας. Κύρια σημεία από την κοινή δήλωση Ρωσίας-Βιετνάμ για την περαιτέρω εμβάθυνση της συνολικής στρατηγικής σχέσης. 11 συμφωνίες υπέγραψαν με το Βιετνάμ. Οι διμερείς δεσμοί δεν υπόκεινται δεν επηρεάζονται από τη γεωπολιτική συγκαιρία και στοχεύουν στην ενίσχυση της ειρήνης, της σταθερότητας και της ασφάλειας. Τα μέρη λαμβάνουν παρόμοιες θέσεις σε πολλά διεθνή και περιφερειακά ζητήματα, με συνέπεια. Τώρα το περνάνε έτσι, μάλλον για την Ουκρανία. Τα μέρη έχουν δεσμευτεί για τη συνεπή ανάπτυξη της συνεργασίας στη βιομηχανία πετρελαίου και φυσικού αερίου, την ενέργεια, τη βιομηχανία, καθώς και στον τομέα των ψηφιακών τεχνολογιών. Τι σας είπε για τους Αμερικανούς? Η συνεργασία στον τομέα της άμυνας και της ασφάλειας κατέχει ιδιαίτερη θέση στο σύστημα των ρωσοβιετναμικών σχέσεων και δεν στρέφεται κατά τρίτων χωρών. Ο βασικός προμηθευτής αμυντικού εξοπλισμού, αεροπλάνα, καράβια, είναι η Ρωσία του Βιετνάμ. Τονίστηκε η ανάγκη να αυξηθούν οι ρωσικές επενδύσεις στο Βιετνάμ και οι βιετναμέζικες στη Ρωσία, μεταξύ άλλων στον τομέα των ορυκτών πόρων. Αποφασίστηκε να επιταχυνθεί η υλοποίηση του κατασκευαστικού έργου του Κέντρου Πυρηνικής Επιστήμης και Τεχνολογίας του Βιετνάμ. Και στην πυρηνική τεχνολογία η Ρωσία είναι παρούσα στο Βιετνάμ. Η Ρωσία και το Βιετνάμ θα συνεχίσουν να αναπτύσσουν συνεργασία για την καταπολέμηση της διεθνούς τρομοκρατίας και τη χρηματοδότησή της, καταλήγει η κοινή δήλωση. Το CNN απογοήτευση από την επίσκεψη Πούτιν του Βιετνάμ. Τώρα έχουμε κάτι άλλο για τη Γαλλία, θα τα πούμε αύριο αυτά. Να πούμε ότι αυτό το άνοιγμα του Βιετνάμ, πέραν των πολιτικών και άλλων αποτελεσμάτων που παράγει, εννοώ η επίσκεψή του σε αυτές τις δύο χώρες, είχε επισκεφθεί την Κίνα, σπάει και την απομόνωση που επιχειρήθηκε στο πρόσωπο του Προέδρου της Ρωσίας. Θα μου πείτε, πάει σε αυταρχικές χώρες. Ναι, αλλά το Βιετνάμ δεν καταγγέλλεται από τη διεθνή κοινότητα, αφού έχει υπογράψει συμφωνίες και η Αμερική και η Κίνα. Άρα σιγά σιγά σπάει αυτό το πράγμα και ενοχλεί. Έχουμε και δηλώσεις τώρα από διάφορους για το θέμα αυτό. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Τελειώσαμε και την απόψινή μας εκπομπή. Χρωστάμε στα ψαρά, χρωστάμε φόρος τιμής, χρέος, φόρου τιμής. Εντάξει, χρέος χρωστάμε. Θα διαβάσω, θα μελετήσω και αύριο θα κάνουμε την αναφορά μας και στα ψαρά να τα τιμήσουμε. Να τιμήσουμε την προσφορά των ψαριανών στους εθνικούς αγώνες. 200 χρόνια είναι αυτά, έτσι. Λοιπόν, ξαναλέμε τώρα, όπως κάθε μέρα, κάθε βράδυ.
Όπως βλέπουμε την οθόνη από κάτω δεξιά λέει περισσότερα. Ανοίγοντας περισσότερα βλέπουμε το πρόγραμμα. Τις 7 ενότητες, 6 ενότητες απόψε. Και το χρονοδιάγραμμα. Αν δεν θέλετε να δείτε όλο το βίντεο, λέτε να δω μόνο αυτό εγώ ή μόνο αυτό. Πατάτε πάνω και σας πάει απευθείας. Επίσης, παρακάτω υπάρχει στο συμμετέχω. Μπαίνουμε στο συμμετέχω στην ιστοσελίδα, πατάμε και μπαίνουμε. Και εκεί διαβάζουμε και γινόμαστε μέλη όσοι θέλουμε. Και πιο κάτω υπάρχουν τρόποι υποστηρίξης του καναλιού. Βοηθήστε το κανάλι να βελτιωθούμε. Πατήστε μου αρέσει, σχόλια κτλ. Όλα για να είμαστε μπροστά πρωτοπόροι. Προχωράμε. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.